Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube! Και σήμερα παίζουμε σε ένα parkour map. Ας ξεκινήσουμε. Γεια σας! Γεια σας! Θέλεις να παίξουμε μαζί? Ναι! Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Let's go crazy! Έχει easy, medium, hard. Τι να πάμε? Hard. Medium. Καλά, medium λοιπόν. Οκ. Να δούμε τα maps. Εδώ υπάρχουν πολλά map. Έχει ένα rainbow ice fire. Ναι. Τι, temporary. Oh, nice. Θα πατήσουμε. Ναι. Πήγαμε. Πήγα. Temporary. Αν είναι όπως το κανονικό όχι δύο δρόμους. Τι λες, ο ένας να πάει από τη μία και ο άλλος από την άλλη για να βρεθούμε? Ναι, εγώ πήγαινα εδώ. Και εγώ εδώ λοιπόν. Μαν! Είναι δύσκολο αυτό το parkour. Φαίνεται λίγο εύκολο. Μιας και διαλέξαμε medium, έπρεπε να ήταν... Αυτό δεν περνιέται, νομίζω είναι parkour που δεν περνιέται. Έλα να δεις λίγο από την άλλη άμα χάσεις. Έλα να δεις από εδώ. Είναι πολύ... Δες τη μεγάλη... το δύσκολο. Είναι πολύ μεγάλη απόσταση. Οκ. Βλέπεις, βάζεις όλη σου τη δύναμη, πιέζεις τον πισινό σου, αλλά πάλι τίποτα. Αυτό είναι κόλπο αυτό. Είναι σίγουρο πως δεν μπορεί κανένας να το καταφέρει. Είναι ένα μικρό τρόλ. Είναι τρόλ, Επάνω από την άλλη. Ναι. Τι θέλεις, είναι τρόλ. Εντάξει, US. Όλους τους αρέσουν το τρόλ. US. Αυτός ο σερβερ ανήκει σε έναν YouTuber που λέγεται Exploding TNT. Είναι πολύ καλός YouTuber. Φτιάχνει πολλά και πάρα πολλά βίντεο για παρόντες το Minecraft. Φτιάχνει μικρά παρόντες βασικά, που ας πούμε αν το Minecraft ήταν έτσι, αν το Minecraft ήταν αλλιώς, αν το Minecraft αυτό και αν το Minecraft εκείνο. Ποιο δρόμο πήρες μετά? Πήρες το δρόμο με τα Iron Bars. Πάμε εδώ. Οκ, θα είμαστε μαζί αντί... Εγώ μπαίνα μέσα καλύτερα, που είναι πιο εύκολα. Όχι, μπαίνω εγώ από μέσα, με πειράζει. Έμπαινα πολλές φορές σε αυτό το σερβερ και δεν το ξέρα ότι είχαν parkour. Πού πάμε τώρα, φίλε? Κοίταξε να δεις. Θα πάρω αυτό το δρόμο, νομίζω είναι πιο ασφαλής. Εγώ πάω εδώ. Εντάξει. Όχι. Βρε! Πάει ολοησία στην αρχή του παιχνιδιού. Εμένα δεν με πήρε στην αρχή, με πήρε από δύο δρόμους, ένα ξύλινο και ένα κανονικό. Και ένα με soul sand. Βασικά και οι δύο μετά καταλήγουν σε soul sand, οπότε επιλέγω το μικρό soul sand. Καλύτερα το soul sand το μικρό. Ναι, κατάφερα να το κάνω. Αμάν, είναι με... Πάμε κι εγώ γιατί πρέπει δεν θα λίγο. Να σε περιμένω. Πρέπει να πηδάμε πάνω στα iron bars. Όχι! Ξανά από την αρχή λοιπόν, viewers. Λαγκάρ. Lag, σε παρακαλώ. Άσε με να κάνω αυτό το βίντεο. Ξέρεις τι, θα δοκιμάσω να κάνω το άλλο parkour εγώ. Πάρω λίγο! Στην κόψη του ξηραφιού! Στην κόψη, από την κόψη, έννοια κόψη του ξηραφιού. Ναι, στην κόψη, από την κόψη. Πού καταφέρεις να φτάσεις μέχρι τώρα? Ναι, γεια σου. Γεια. Πού καταφέρεις να φτάσεις μέχρι τώρα? Τι? Πού έφτασες μέχρι τώρα, πήγες εκεί που είναι τα Iron Bars? Είμαι εδώ στο μικρό το maze. Δεν σε βλέπω. Θα σε συναντήσω αφού κάνω αυτό το parkour, το πρώτο είναι λίγο δύσκολο για μένα. Ναι, το κατάφερα. Λοιπόν, από πού πήγαμε είπαμε? Όπως έλεγα, please κάνετε μας subscribe,
να κάνουμε το κανάλι πολύ πιο καλύτερο. Έχουμε λίγα subscribes, αλλά θα αυξηθούν, μην ανησυχείτε. Όπως τον Τουτζέι. Ποιος είναι αυτός, δεν τον έχω ακουστά. Δεν τον ακούσεις ποτέ. Ποτέ. Α, αυτό το πέρασα πριν, είναι εύκολο. Όχι, όχι. Το που είμαι εγώ. Ναι, κοίτα, πηδάς εδώ και πηδάς στο από πάνω. Αυτό το parkour είναι πολύ ωραία, να σου πω την αλήθεια. Αυτό είναι δύσκολο. Α, δεν κατάφερα. Είμαι master. Κοίταξε να δεις. Μην πας πίσω στα ξύλα, γιατί πίσω από τα ξύλα έχει ένα ηλίθιο parkour με ένα... Όχι, όχι! Πήδα τώρα. Θα πηδήξω εγώ. Έλα, το έκανα. Και στα κατάφερα. Εδώ είναι που έπεσα πριν. Αυτό το parkour είναι πολύ άσχημο. Περίμενε 2 λεπτά. Περίμενε 2 λεπτά. Ναι, το πέρασα! Ναι! Κοίτα με, το πέρασα! Ήρθα πίσω. Το πέρασα! Τι? Το πέρασα! Αυτό θα είναι δύσκολο. Αχαχα, το πέρασα! Πρέπει να το καταφέρουμε από την πρώτη και είναι πολύ δύσκολο. Αχα. Όχι! Ναι, ήρθα κι εγώ στην αρχή. Αχ, what a nice. Έπρεπε να πηδήσεις απέναντι. Θα παίξουμε... Δεν μπορείς να περιμένεις. Δεν μπορείς να περιμένεις. Όχι. Θα παίξουμε μέχρι να το τελειώσουμε. Κάθε parkour νομίζω πως είναι ένα μικρό τρόλ. Κάποια από αυτά. Κάποια μέρη τους είναι όντως λίγο τρόλ, αλλά τα παιδιά άμα είσαι... Πρέπει να διαλέξεις ένα από τα... Ναι, ας πούμε, μπαίνω στην τρόλ-ορίδα χωρίς να ξέρω ότι είναι τρόλ και ξαφνικά τι βλέπω. Βλέπω κάτι σαν... Ένα τοίχο. Βλέπω κάτι σαν χαμάρες που δεν περνιόνται με τίποτα. Πήρα την άλλη μεριά να δούμε που θα μας οδηγήσει. Δεν θα οδηγήσει σε κάτι σημαντικό. Πήγα πριν. Θα οδηγήσει στη άλλη μεριά που δεν μπορείς να περάσεις απέναντι. Είναι το τρόλ που λέγαμε. Ναι. Και μόλις και είχα πέσει στο νερό εξαιτίας. Είναι βασικά. Κάθε από αυτά είναι τα σωστά και τα λάθος. Βασικά ξέρεις τι πιστεύω. Δεν είναι ακριβώς το τρόλ, είναι ένας κύκλος parkour. Νομίζω όταν τελειώσουμε αυτό το γύρο θα μας βγάλει εκεί που πηδάς. Αρχίζει να join. Ο Gaming Lemon. Αυτός είναι YouTuber, Νομίζω ότι είναι YouTuber αυτός ο Lemon. Όχι, δεν είναι ο Gaming Lemon. Περίμενε. Ο Gaming Lemon είναι σπάνια να μπει μέσα στο PC. Δεν το πιστεύω. Hacker. Άστα, δεν είναι hack. Αυτό το parkour που δεν μπορούσαμε να το κάνουμε. Αυτός ο Gaming Gazer. Ναι. Ναι, τον είδα και εγώ. Αυτός καταφέρει το parkour troll. Έτσι θα το λέω εγώ από τώρα και στη Θα το βαφτίσουμε parkour troll. Yes, τα καταφέρει και εγώ. Δεν είμαστε hacker, μη φοβάσαι. Είμαστε φιλικοί άνθρωποι. Φιλοθωσικοί. Φιλομορφικοί. Φιλοκολομικοί. Όχι, πέθανα. Φιλοανθρωπική. Gaming Gazer. Αχα. Έχει ένα ωραίο στόμα αυτός. Γιατί έχει skins. Παρατήρησες ότι έχει skins, Steve, αυτός ο gaming. Ναι. Α, σε βλέπω. Έλα απ' την άλλη. Πήγαμε στο νερό κατά λάθος. Περίμενε, What's your name? Prepare to die, noob. Yeah. Όχι. Πρέπει να το δεις αυτό. Δεν είναι όσο δύσκολο. Είναι λίγο δύσκολο αυτό. Δηλαδή μπορούμε να το περάσουμε. Ναι, τελικά αυτό δεν είναι τρόλ, είναι... Δεν είναι hacker, εμείς είμαστε άχρηστοι. Ναι, είμαστε άχρηστοι.
Τέλος πάντων, εγώ θα πάω την Δεν άλλη. κατάφερα μόνο μια φορά. Λαγκάρω πολύ. Αχ, και εγώ. Είμαι νουμπάς. Αχ, και εγώ. Όχι, δεν είμαι. Εσύ είσαι το νούμερο. Βρε. Βλέπεις αυτή την μπάλα του Pokemon? Ναι, την είδα πριν, ναι. Pokemon, can you catch a white? Pokemon. Ώστε κιόλας στο κανάλι μας κάνει βίντεο πας στο PlayStation Edition και πολλά άλλα. Πολλά. Ό,τι edition του Minecraft σκεφτείτε, μπορούμε να το έχουμε. Φανταστείτε την πολυτέλεια. Μόνο σε PlayStation και μόνο σε Pocket Edition. Δεν θα με βλέπετε, ενώ σε PC Edition, δεν θα με βλέπετε σε άλλα βίντεο. Θα μας το κάνεις αυτό, αλήθεια. Τι χαρά, τι λύπη. Συγγνώμη. Είμαστε νουμπάδες. Νουμπάδες της κλασικής γειτονιάς. Γιατί εμείς Δεν να κάνουμε άλλο παρκόρ. Όχι. Θέλω να δω τι θα έχει στο τέλος. Άμα δεν δω τι έχει στο τέλος, θα σκάσω. Οκ, μη φωνάζεις. Θα φωνάζω, γιατί θα σκάσω. Κατά της βίας. Όχι! Πάμε σε άλλο parkour, βαρέθηκα. Γράψε Warp Castle. Οκ. Warp Castle, παιδιά. Δεν είναι castle, είναι castle. Πολύ Είμαστε οι καλύτεροι Εγγλέζοι του κόσμου. Πολύ μπερδεύεται το castle με το castle. Να, δείτε εδώ το chat που λέει castle. Να το εδώ. Γιατί το λέτε castle, δεν μπορώ να καταλάβω. Θέλετε να μάθετε κάτι που μου σπάζει αληθινά τα νεύρα? Πού είσαι. Είμαι εδώ στα... Πάμε στα easy. Έλα, ναι, τα easy είναι από εκεί, πάμε στα easy. Easy maps, ωραία. Easy, οκ. Δεν έχει και πολλά, αλλά θα τα καταφέρουμε. Disco jumps, πάμε στην disco. Disco πού είναι? Εδώ. Disco jumps, στο easy, στο smiley parkour. Πήγαμε, ναι. Πήγα. Γορίβουμι, Αυτό είναι εύκολο. το Γιούργο. Άμα πέσω εκεί, τι γίνεται. Όχι. Άρα Μα δεν... τι έχει αυτό το νερό, είναι δηλητηριώδες. Κι εγώ αυτό πιστεύω. Όχι! Ναι, για να πεθαίνουμε μέσα στο νερό είναι πολύ άδικο. Ναι, εμένα μου αρέσει το νερό. Σας αγαπώ. Έπρεπε να πες. Ένα λεπτό. Να δοκιμάσουμε να μην πηδήξουμε πάνω σε αυτό εδώ. Νομίζω αυτό το πράγμα φταίει για... So, prepare to die. Σκέφτεσαι να κάνεις κι άλλα βίντεο για άλλα παιχνίδια? Άμα μου το γράψουν οι viewers, ευχαρίστως. Θα ήταν πολύ καλό. Ναι, αλλά δεν ξέρω αν με βολέψει. Θα σου άρεσε αν κάναμε Call of Duty βίντεος? Ακούσατε την πρότασή του να παίξουμε Call of Duty στο κανάλι του Minecraft for All. Ξέρω ότι με λένε Minecraft for All και είναι κάπως ανώμαλο, θα έλεγα. Αλλά... Να σας πω την αλήθεια, έχει πολλούς YouTubers με το όνομα τους με Minecraft μέσα, αλλά πάλι παίζουν άλλα παιχνίδια. Αλλά το Minecraft θα είναι πάντα το αγαπημένο μας παιχνίδι. Είχα φτάσει μέχρι περίπου στο τέλος απέναντι μεριά και έπεσα. Σκεφτόμαστε το πρώτο μας Call of Duty να είναι Call of Duty Advanced Warfare. Μα δεν το έχω και δεν σκοπεύω να το αγοράζω. Οκ. Εγώ σκοπεύω να το αγοράσω ή απλά μπορούμε να παίξουμε Call of Duty Black Ops. Το Black Ops νομίζω θα το πάρω. Να κάνω συνέχεια start, να δούμε τι θα γίνει. Start, restart. Να πέσω. Να σου πω. Έχει ένα server που σκεφτόμαστε να παίξουμε, είναι ένα server μόνο για το GTA 5. Και δεν μπορούμε να πούμε τώρα, έχουμε ένα μικρό πρόβλημα με το server. Σύντομα θα το σάσουν αυτό το πρόβλημα. Γι' αυτό μη φοβάστε.
Θα παίξουμε και GTA σε σχήμα Minecraft. Ναι. Δες που είμαι. Βρε, θα σε σκοτώσω. Γλώστα. Δες που είμαι. Αυτό το κανάλι το χαίρομαι πολύ. Είναι ένα ωραίο κανάλι. Όντως και εγώ θέλω να κάνω subscribe, αλλά έχω ένα μικρό πρόβλημα με το YouTube μου. Έχεις νευρικό πρόβλημα, όχι μικρό πρόβλημα. Οκ, ένα πρόβλημα που εκνευρίζει με που δεν μπορώ να κάνω subscribe όλους τους καλύτερους μου YouTubers του κόσμου. Πρώτος, ο Minecraft World και κάποιοι άλλοι. Αυτοί είναι Εγγλέζοι και Κυπραίοι, όπως εμένα. Κύπροι! Cyprus! Αν θέλετε μπορείτε να δείτε κάποια άλλα κανάλια, το 2J, τον Vanos Gaming, τον Jacksepticeye και τον PewDiePie. Τους καλύτερους YouTubers. Και φυσικά να θέλετε να μας κάνετε και μας subscribe. Και φυσικά θα μπούμε και στο server του Exploiting TNT. Μπείτε στο server, θα σας γράψω από κάτω το IP του. Καλύτερα. Θα σας αρέσει πάρα πολύ αυτό το server. Έχει δύο, αλλά ξέρετε ο Exploiting TNT έχει... Έμαθα ότι σκεφτόνται να κάνουν hide and seek εδώ. Θα παίξουμε και κρυφτούλι. Κρυφτούλι. Να σου πω, πάμε στο castle, πάμε στο castle ξανά, πάμε στο castle. Να παίξουμε ένα τρίτο, what the fuck. Τι έγινε? Αστεράκια! Βλέπω φαντάσματα. Τι λες? Μπήκα και ήταν κάτι πράσινα αστεράκια. Το παίρνω όρτο! Δεν είμαι τρελός. Είσαι τρελός. Δες πόσα map έχει εδώ, έχει μόνο ένα map που λέει coming soon. Coming soon, Χριστί όλοι. Βρε, τι είναι βρε? Τι είναι αυτό? Spaceship! Έλα να δεις! Διαστημόπλιο! Διαστημόπλιο! Έλα εδώ που είμαι! Θα μ' αρέσει αυτό. Πάμε! Μπαίνω μέσα. Ιουπι! Μαγκώνει. You do not have scope in this map. Πάτα στο από πάνω του. Από πάνω του. Έλα να δεις, είναι πολύ όμορφο. Είναι διακοσμημένο, είμαστε σε διαστημόπλιο. Wow. Turn left. Λέω τον τοίχο. Δεν ήξερα γιατί. Στόχος προς βάση. Θα είναι σοβαρό πρόβλημα parkour. Και πρόβλημα υγείας. Είμαι ο Spiderman. Λέει να πάμε αριστερά, άρα από εδώ. What the fuck. Λέει πως πρέπει να πάμε εδώ πάνω. Για ποιο λόγο? Crouch mode. Να σου πω, είμαστε στο Star Wars και προσπαθούμε να νικήσουμε τους κακούς. Δεν είδα την ταινία Star Wars, αλλά ξέρω ότι κρατάνε Εγώ ήμουν μεγάλος θαυμαστής στο Star Wars. Αλλά τώρα είναι η πιο μεγάλη βλακεία που είδα ποτέ στη ζωή μου. Γεια, εσύ θαυμαστής και μετά είναι βλακεία. Είμαι ο καλύτερος. Ο χειρότερος. Αυτό λέω. Go there. Γιατί go there. Πώς μπορούσες? Η κατάρα του prepare to die. Είχαν το όνομα σου, συγγνώμη. Το όνομά μου στο Minecraft είναι prepare to die. Noob. Ετοιμαστείτε να... Έχει ένα pressure plate εκεί. Λες να είναι για save, να μας φωνάρει από εκεί στο map. Νομίζω θα... Το πάτσα. Ναι, είναι ένα checkpoint. Είναι checkpoint. Ωραίο. Όχι! Εγώ έχω checkpoint, οπότε... Μπορώ να επιτρήσεις ένα... Δεν νομίζω να επιτρέπουν τα TVA, αλλά δοκίμασε. Οκ. TVA. Proper cool bitches. Proper cool bitches. TVA. Δεν μ' αφήνει. Δεν νομίζω πως μ' αφήνει. Και αυτό είναι πολύ άσχημο. Αν δεις,
Φτάνω στο τέλος. Οκ. Είναι μόνο map που ξέρω Όχι! που έχει checkpoint. Είναι ναι, δεν ξαναείδα map με checkpoint. Είναι πολύ καλό όμως. Να έχεις checkpoint, πολύ... Αυτό είναι checkpoint. Ναι, αφού σπώναρα εκεί. Εδώ, πρόσεχε τι κάνουμε. Yes, τα κατάφερα. Είναι πολύ συγχυστικό. Γιατί είναι γεμάτο glowstone και η τύχη. Ναι, και νομίζω θα πει... Και είναι και μαύρο, θα πηδήξω πάνω στον τοίχο. Όχι. Αυτά ήταν ψεύτικα. Ήταν ψεύτικα αυτά τα glowstone. Πάντα εκεί, νομίζω είναι αδύνατο να περάσεις αυτό το parkour, δεν ξέρω, αλλά... Άρα, πάτησε στο checkpoint. Προ parkour πίτσες. Το πιο αγαπημένο μου σε όλο τον κόσμο. Αυτό είναι πολύ αδύνατο αυτό το parkour. Έχασα 2 φορές εκεί. 3 τώρα, βασικά δεν έχασα. Δεν βλέπω τίποτα. Όχι, πήγα να πεθάνω. Είμαστε swag! Πέσα κι εγώ. Όχι! Pro parkour, yeah, pro parkour bitches. Σκέφτομαι να κάνω και εγώ ένα YouTube account. Όχι, αρκεί το δικό μου channel. Ρε, να σου Έχω πω. ένα channel μόνο για μένα και τον Prepare to Die. Να σου πω, δεν νομίζω να Μπορεί παίρνει. να έχουμε και μια άλλη παρέα, όπως τον Andra Legend, Δεν νομίζω. στο PlayStation Edition, Physics Minecraft for All. Δεν νομίζω να κατορθώνονται. Εγώ θα πάω πίσω, από την πίσω μεριά, αν δεν μπορώ. Και επίσης θα ήταν πολύ καλό να κάνετε subscribe. Νομίζω να τελειώσουμε αυτό το βίντεο και εμείς θα προσπαθήσουμε να περάσουμε το parkour. Ναι. Έτσι αρκετή ώρα νομίζω. Βασικά. Όχι, αυτό είναι φυσικά αδύνατο να το καταφέρουμε. Και όπως το προηγούμενο part, να πάμε πίσω, γράψε πήγαινε στο hub. Οκ, περίμενε. Τα καταφέρα και αυτοκτονήσα. Μπράβο. Έλα, όχι, γράψες και το hub, μην γράψεις και warp, μόνο hub. Ήρθες? Ήρθα. Ωραία, έλα να βάλουμε μια selfie. Πού είσαι? Πίσω σου. Yes. Δίπλα μου. Χαλιμόπιτα. Πείτε στα κυπριακά. Χαλιμόπιτα. Χαλιμόπιτα. Και τελειώνουμε.